πληρώνει το λογαριασμό. Αυτό είναι μια κατάσταση και τις οδηγές τα λεφτά από τα κάψε. Είδω ποιος είναι καλή. Αυτό έγινε μια χρονιά στα Μέγαρα. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας που ήρθατε σήμερα στο επί της πίτας του ΙΠΑΟ. Είναι μεγάλη τιμή και μεγάλη χαρά που είμαστε όλοι μαζί σήμερα εδώ. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω για όλη τη χρονιά και για τις πίτσες και για το χαβαλέ που έχουμε περάσει και για τις όμορφες στιγμές που έχουμε περάσει κατά τη διάρκεια των ελεύθερων μας ώρων. Να ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά και σε εσάς και στις οικογένειές σας. Καλή νηπική χρονιά στους εικονικούς μας κόσμους και χώρους και ο καθένας ό,τι επιθυμεί. Πιθανότερα. Κόψε ένα 1787, μπας και πάει καλά, δεν το βλέπω. Μπας και το λύσουν το πρόβλημα. Το πρώτο είναι του Ικάρου. Απογείωση. Δίνω και την περνά στην κοινωνία. 16. Θα σε πάρω μετά, θα σε πάρω ένα. Μαμά. Χαμογέλα, χαμογέλα. Έτσι, χαμόγελα. Δείχνω τα ξεφτύλα αυτός που πέρασε. Το απόγευμα θα σου κάνω ρεζίλ. Όλο με μένα. Έλα τα ελαφάκια. Το νου σου. Πόσα είναι, 16 το μάτι? 16 είμαστε. Άμα είναι 16 το μάτι. Ονομάτι Ζέτα, δεν Λοιπόν, θα στείλουμε και στα κεντρικά κομμάτι. Ναι, του direct. Ένας θα πήγε να εισπράει κόρτατάκι του και να βγαίνει και φωτογραφίες. Μετά από τα μέλη του staff. Το supervisor. Αντιπεριστανό έχει εκεί. Καλά, κάτι ξέρεις. Έλα ρε μετάρα. Έλα Βαγγέλη. Δεν θέλουνε Βαγγέλη. Πρώτα, έλα Δημήτρη. Έχει πάλι όλα τα κομμάτια. Στο Μάναλη. Ας σου γαμίσω. Μάναλη θα με βάλει στο πράγμα. Είναι πιο παλιός το άκουα. Το πιάτο, που είναι Μάναλη. Το παλαιότερο σε Μάναλη. Δημήτρη. Μπράβο. Παλιότερος το άκουα. Άντε. Μετά το Μαναλάκι. Καλή χρονιά. Μετά το Μαναλάκι. Δεύτερο. Υπολογίστηκε ο Μάναλης. Ο Μανάλης ο Σακλέος. Ο Σακλέος. Σωστό. Ο Σακλέος είναι. Ο Σακλέος είναι. Άρα ο Μάναλης ψεύδεται, παιδιά. Δεν ψεύδομαι, εγώ πάντα μιλάω στους παρόντες. Τι είναι όλο αυτό? Πρέπει να το φας όλα. Ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να το φας όλα, αλλιώς δεν είναι. Σκέψου αυτό. Παιδιά, μην φάτε το κέρμα. Κοίτα, Αντώνη, μην φας το κέρμα. Άστα, αυτά τα παίρνεις εσύ, άστα. Απ' την ίδια... Σπύρος. Σπύρος. Δεν έφερα. Ενάτος και ο Βενιαμίν. Ποιος θα φανταζόταν στο Καπερνάκι σαν ένα Βενιαμίν κάπως. Τι ψάχνεις, δεν είναι, άστο. Νάτο, νάτο. Όχι παιδιά, δεν ήταν, συγγνώμη, ψάξτε. Έβαλα το suspense. Ηλίας, ψάξτε παιδιά, δεν ήταν. Εσύ το βρήκες μετά. Αυτός εδώ κάτι έχει κάνει, δεν ξέρω. Όλο αγάπες είναι, όλο να σε σερβίρω. Πολύ με τον Βόλο ασχολείται. Οι υπόλοιποι 5
Ναι, πάντα. Τώρα να είχαμε και κάνα μαγική. Τώρα sorry που θα σε κόψα σας πάλι, αλλά είδα κάτι μόνοι. Έλα Γιώργο μας το χάλασε. Ναι, έχεις δίκιο. Έπρεπε να αφήσει το μουσάκι να τη φάει πρώτα όλοι. Τα κουταλάκια ρε που είναι. Αντώνη, έλα, με δύο λαμπρά. Έλα. Αφεντικό, αξιό γιατί... Ποιος δεν πήρε τούρτα? Ο Σωτήρης. Έλα Σωτήρη, πήρε το μεγαλύτερο κομμάτι. Πού έπανε, πάτε τα πάντα. Ποιος δεν πήρε τούρτα? Σωτήρης, όχι τελειώσαμε. Θα τα πάρει κατευθείαν. Λοιπόν,